Ο Γιάννης Μαμάης γεννήθηκε στην Αθήνα και είναι επικεφαλής του σχεδιαστικού τμήματος των εκδόσεων Gutenberg. Είναι ένας από τους ελάχιστους παλιούς μάστορες τυπογράφους της Ελλάδας που δεν εγκατέλειψαν τον κόσμο του βιβλίου όταν έκανε την εμφάνισή της η λέλαπα της φωτοσύνθεσης στις αρχές της δεκαετίας του 80. Γεννήθηκα στην Αθήνα και συγκεκριμένα στην Κηφισιά. Οι γονείς μου, η μητέρα μου και ο πατέρας μου, από το Κουμάρι και από το Πανογαύριο της Άνδρου. Ο πατέρας μου ναυτικός με ένα καράβι που το έχω στο Αρόδο, το Μάνα. Και έρχεται στην Αθήνα. Η μητέρα μου χάνει το πρώτο της άντρα και μένει με 2 παιδιά, το Χρήστο και το Γιώργο το Δαρδάνο. Παντρεύονται και κάνουνε εμένα. Μέναμε σε ένα σπίτι λοιπόν στην Κηφισιά. Σχολείο πήγα στην Κηφισιά. Τελείωσα τα σχολικά μου χρόνια και στην Άνδρο πήγαινα μόνο Πάσχα, απόκριες καμιά φορά και πάντα το καλοκαίρι. Το 1964 λοιπόν η μητέρα μου έδωσε στο Γιώργο το Δαρδανό, το λέμε ακόμα, 1.800 δραχμές και αγόρασε τις πρώτες τυπογραφικές κάσες. Και ανοίγει ένα μικρό τυπογραφείο με ένα συνέτερο, το Χαράλαμπο, τον Μπάμπη, τον Καρακατσάνη, που ήταν βιβλιοδέτης. Άρα υπήρχε ένα μικρό τυπογραφείο και βιβλιοδετείο. Το καλοκαίρι, όταν τελείωνε το σχολείο, μαθητής ακόμα δημοτικού, υπήρχε η λογική στο σπίτι ότι δεν πάμε διακοπές στην Άνδρο. Πρέπει 1 μήνα τουλάχιστον να δουλέψουμε. Και πού θα δουλέψουμε? Κατέβαινα λοιπόν με το λεωφορείο με κοντά παντελονάκια στο τυπογραφείο και έκανα διάφορα θελήματα. Δηλαδή υπήρχε η αντίληψη ότι δεν τελειώνουμε το σχολείο και πάμε διακοπές. Πρέπει να συνηθίσουμε να μάθουμε ότι βγάζουμε και ένα χαρτζηλίκι. Αυτό το τυπογραφείο και το βιβλιοδετείο μεγάλωνε σιγά σιγά και έγινε Gutenberg, τυπογραφείο Gutenberg. Και στην πορεία έγιναν οι εκδόσεις που σήμερα αυτή τη στιγμή έχει μεγάλη δύναμη, να το πω, έχει στεριώσει στα ελληνικά γράμματα και στην εκδοτική άποψη και εκδοτική παραγωγή, να το πω έτσι. Εκεί στα τυπογραφεία της εποχής εκείνης υπήρχαν μεγάλοι δασκάλοι. Δηλαδή, το πιο φυσιολογικό είναι σε ένα παιδί που τελειώνει το δημοτικό, το γυμνάσιο, γιατί τότε δεν υπήρχε λύκειο, και να θέλει να δώσει εξετάσεις για το πανεπιστήμιο με μια αποτυχία. Το πιο καλό θα ήταν και το πιο εύκολο να ασχοληθείς με τις πωλήσεις των εκδόσεων που σταδιακά άρχιζε να κυκλοφορούν. Εμένα αυτό που μου άρεσε περισσότερο ήταν το τεχνικό κομμάτι και η τυπογράφη. Είμαι επηρεασμένος από πολλούς μεγάλους δασκάλους. Αυτοί οι άνθρωποι με μίλησαν σε αυτή τη μεγάλη, τη σοφή τέχνη της τυπογραφίας και φυσικά τώρα δεν υπάρχουν τυπογράφοι, τώρα έχουμε τους υπολογιστές, αλλά δεν μπορώ να εξηγήσω τι ήταν αυτό, ακόμα το σκέπτομαι, πώς μπήκα σε αυτό το χώρο με τι αγάπη και με τι δέος και πάνω απ' όλα να θαυμάζω αυτά που έκανα. Γιατί παλιά οι εκδότες ήταν τυπογράφοι, δηλαδή ο Γιώργος ο Δαρδανός δεν ήταν μόνο εκδότης, τώρα είναι εκδότης εποχής, τότε ήταν τυπογράφος εκδότης. Έτσι ήταν και οι μεγάλοι εκδότες. Παράδειγμα, ο Σκαζίκης που είχε τις εκδόσεις Α, που ήρθε με την καταστροφή της Μύρνης από την πόλη, υπέγραφε σαν τυπογράφος και μετά εκδότης. Μπορεί να φαίνεται ο τυπογράφος πιο υποβαθμισμένο τώρα, αλλά τότε ο τυπογράφος είχε πολύ μεγάλη έγκλη.
Οπότε αναγκαστικά, μαθαίνοντας, κοιτάζοντας, έβαλα και τη δική μου πινελιά. Αυτό που λέμε τώρα καταξίωση. Δεν είναι μια αντιγραφή των παλιών μόνο. Γιατί τίποτα δεν γίνεται από παρθενογένεση. Κάπου επηρεαζόμαστε. Εμένα ένας μεγάλος δάσκαλος ήταν ο Νίκος ο Σχιαδάς. Ο άνθρωπος που έχει κάνει το τρίτο μου έργο, το χρονικό της ελληνικής τυπογραφίας, που ήταν ένας άνθρωπος που ήταν και καλλιτέχνης τυπογράφος. Δεν ήταν μόνο τυπογράφος. Γι' αυτό εγώ θαύμαζα αυτούς που ήταν καλλιτέχνες. Φυσικά ήταν και ένα επάγγελμα που έχει να μην ανεβάει στο κόστος, να έχεις μια ταχύτητα, υπήρχε και αυτό. Αλλά αυτός ήταν αυτός που έβλεπε τη λεπτομέρεια. Αυτή η λεπτομέρεια ήταν κάτι το συναρπαστικό. Φτάνουμε όμως, τελείωσε η τυπογραφία, εμείς κλείσαμε το τυπογραφείο του Γκούτεμπεργκ το 1978, όταν συνταξιοδοτήθηκαν οι τυπογράφοι, κάνοντας το πεντάτο μου έργο «Τα άπαντα» του Γιώργου Σαραντάρη. Εκεί κλείνει το τυπογραφείο και περνάμε σε μια άλλη εποχή της φωτοσύνθεσης, η οποία τα βρήκαμε λιγάκι δύσκολα, γιατί ήταν ένα τυφλό σύστημα. Τα παιδιά, οι περισσότεροι απλώς γράφανε τυφλό σύστημα. Το πολυτονικό αρχίζουν οι νέοι να μην το ξέρουν, ενώ οι τυπογράφοι, εδώ μια παρένθεση, ανοίγω μια παρένθεση, ότι οι τυπογράφοι δικοί μας, από τους 7 ή 4, δεν πρόλαβαν να τελειώσουν, να πάρουν πτυχίο. Ήρθε η αντίσταση, ήρθε ο εμφύλιος, αυτά τα δύσκολα χρόνια. Και όταν γυρίσανε μετά από εξορίες, φυλακές, 3 δουλειές, 3 επαγγέλματα υπήρχαν. Ή γινόσουν πλασιέ βιβλίων, ή διορθωτής κειμένων, ή τυπογράφη. Με την πάροδο του χρόνου κάποιοι βελτιώθηκαν πολύ, γιατί δεν είναι και εύκολο να μάθεις αυτή την τέχνη. Πραγματικά εφαρμοσμένη τέχνη, όχι απλώς μια τέχνη, γιατί και ο ξυλουργός μια τέχνη είναι, δεν είναι έτσι. Είναι σοφή τέχνη. Και από αυτούς τους ανθρώπους έμαθα πολύ σοβαρά πράγματα. Φυσικά τη φωτοσύνθεση δεν καθίσανε να τη ζήσουν. Εγώ που είχα περάσει το προηγούμενο στάδιο με το καινούργια η τεχνολογία μας έφερε στη φωτοσύνθεση, εκεί μπορώ να πω ότι ήταν η πιο δύσκολη περίοδος της ζωής μας. Κάναμε λιγότερα βιβλία γιατί ο κόσμος δεν ήξερε και φτάσαμε σε ένα σημείο, μετά πάλι με εξέλιξη, να έχουμε τους υπολογιστές. Εδώ είναι χρυσή ευκαιρία. Συμπιέσαμε το κόστος, αποκτήσαμε ταχύτητα, άρα συμπίεση κόστους, και όπως έχω πει πολλές φορές, με την εξέλιξη της τεχνολογίας θα πίστευα δηλαδή, και ακόμα το πιστεύω, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται, θα βγάζαμε βιβλία πιο όμορφα από τα μεγάλα, τα όμορφα βιβλία που βγάζαμε στην εποχή της κλασικής τυπογραφίας. Ο λόγος που δεν βγαίνουνε είναι γιατί υπάρχει έλλειψη μαθητείας που θα μάθει κάποιος. Υπάρχει έλλειψη μαθητείας, να πω ότι υπάρχει έλλειψη ερασιτεχνισμού και αδιαφορίας. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι βάζοντας λέξεις τυπωμένες σε ένα χαρτί ότι και το βαφτίζουμε βιβλίο. Είναι μέγα λάθος. Το βιβλίο σχεδιαστικά βγαίνει από ένα τρίγωνο αρμονίας. Δεν ξέρω αν στην Ελλάδα κάποιος εκδότης μπορεί να το γνωρίζει στις μέρες μας. Παλιά το ξέραν. Και γιατί πρέπει να είναι ένα βιβλίο όμορφο, ρωτάνε πολλοί. Για να είναι εύκολο στο διάβασμα. Και το διάβασμα δεν είναι αυτό που, εν πάση περιπτώσει, θέλουμε. Μα γίνεται ευκολοδιάβαστο. Και, εν πάση περιπτώσει, είναι μια κατάκτηση στον πολιτισμό μας. Να συγκρίνουμε λοιπόν τα βιβλία που βγαίνανε, που κυκλοφορούσαν μέσα στον πόλεμο, στον εμφύλιο,
στο 50 με μια Ελλάδα μετά τον εμφύλιο κατεστραμμένη, να συγκρίνουν τα αριστουργήματα της εποχής εκείνης με αυτά που βγαίνουν τώρα. Είναι η μέρα με τη νύχτα. Εμένα το όνειρό μου δεν είναι να κάνουμε εμείς ωραία βιβλία στο Gutenberg, στις εκδόσεις Gutenberg. Θα ήθελα όλοι οι άνθρωποι που ασχολούνται με το βιβλίο να γίνονται ωραία τα βιβλία τους. Δυστυχώς έχουν αλλάξει πολύ τα πράγματα. Έχω κάνει βιβλία και στο Cambridge και στην Οξφόρδη και αυτό λέω πολλές φορές, αν συγκρίνουν τα βιβλία που βγαίνανε το 60, το 70 σε αυτά τα δύο μεγάλα πανεπιστήμια με αυτά που κυκλοφορούν τώρα, είναι απίστευτοι οι διαφορές. Εκείνοι μου λένε ότι είναι θέμα κοστολογίου. Εγώ έχω την άποψη μεταξύ ενός όμορφου σχεδιαστικά και ενός άσχημου βιβλίου δεν υπάρχει διαφορά στο κόστος. Και μετά δεν φτάνει μόνο το κείμενο, δηλαδή το να διαβάζεις ένα βιβλίο είναι γνώση. Συμφωνούμε. Αλλά λέω πάλι ότι είναι κομμάτι του πολιτισμού μας. Και έχω και μια άλλη άποψη, ότι η γνώση είναι δυστυχία. Αισθάνομαι λοιπόν δυστυχισμένος όταν μιλάνε κάποιοι για βιβλία και βλέπω τι έχουν κάνει, αισθάνομαι μεγάλη δυστυχία. Να φέρω ένα παράδειγμα. Γίνομαι σκηνοθέτης εγώ και μιλάω και με ακούτε εσείς, που δεν έχω καμιά σχέση η σκηνοθεσία με αυτά που λέω. Δεν αισθάνεστε έτσι άβολα, δεν αισθάνεστε, όχι πικραμένος, έτσι άβολα. Εγώ είμαι ειδικός, λέτε εσείς, σαν σκηνοθέτης. Και έρχεται ένας εκολαπτώμενος σκηνοθέτης και μιλάει περισσότερο από εσάς. Εγώ αυτό εννοώ δυστυχία. Υπάρχουν, ο κόσμος δεν ενδιαφέρεται. Καμιά φορά, όπως έχω πει, οι εκδότες έχουν και έναν εκπαιδευτικό ρόλο. Το τι δίνουν σε ένα κοινό. Αλλά δεν νομίζω ότι φταίει ο εκδότης. Και μπορώ να φέρω ένα παράδειγμα. Εμένα γνωρίζομαι με τον Μάνο Ελευθερίου το 1977. Και πηγαίνα μαζί στο Σύνταγμα. Αυτό σε μια άλλη δουλειά δεν ήξερα, στον δρόμο βρεθήκαμε και συζητάγαμε. Μόλις φτάνουμε εκεί στο Ζώναρ, στη Βουκουρεστίου Πανεπιστημίου, μου λέει: εγώ θα σταματήσω, θα μπω εδώ να πιω έναν καφέ, και εγώ πήγαινα προς τη Λέκα, μετά στο Σύνταγμα. Μόλις κάνω να φύγω 2 βήματα, μου λέει: Γιάννη, θέλεις να πιούμε έναν καφέ? Ήτανε 1,5 ώρα, 2. Λέω: καφέ? Μου λέει: έχω ραντεβού με τον Χατζηδάκη και με τον Κάτσο. Θέλεις να έρθεις? Καταλαβαίνεις ότι μου κόπηκαν τα πόδια, γιατί τον Κάτσο τον είχα γνωρίσει με απλώς ένα χαιρετισμό και πήγα και κάθισα δίπλα αυτά στους 2 τεράστιους ανθρώπους, 2 διανοούμενους. Τι να πω για αυτούς. Ίσως είναι τυχερή η γενιά μου που μεγάλωσα με στίχους του Γκάτσου, με μουσική του Μάνου, του Μίκη, με στίχους του Μάνου Ελευθερίου. Τέλος πάντων, αυτό το λέω γιατί εκεί είχα πει, με ρωτήσανε για το βιβλίο Γκάτσος περισσότερο, ο Χατζηδάκης νομίζω είχε έναν εκνευρισμό και μιλήσαν πολύ λίγο. Εγώ δεν κάθισα ούτε 20 λεπτά, δεν ήθελα να καθίσω, ενώ αν μου λέγανε κάτσε θα καθόμουν 3 ώρες, γιατί ήταν τρομερά αυτά που άκουγα, συζητάγαμε, και έφυγα. Είπα προηγουμένως αν ευθύνονται οι εκδότες. Θα φέρω ένα παράδειγμα. Υπάρχει ένας τραγουδοποιός που έκανε 30 δίσκους και 20 γίνανε χρυσή πλατινένοι. Αυτός ο τραγουδιστής δεν υπάρχει πια ο τραγουδοποιός. Υπήρχε ένας συνθέτης. Δεν ήταν ούτε ο Χατζηδάκης, ούτε ο Θοδωράκης, ούτε ο Λοΐζος, ούτε ο Ξαρχάκος, ούτε ο Μικρούτσικος. Και υπήρχε και ένας στιχουργός. Δεν ήταν ο Γκάτσος, δεν ήταν ο Μάνος ο Ελευθερίου, δεν ήταν ο Τριπολίτης. Είναι τα λεγόμενα αρκουδιάρικα. Ευθύνεται τη δισκογραφική εταιρεία που τα έβγαλε
ή ένας λαός, ένας κόσμος που πήγε και τα αγόρασε? Γιατί αν δεν είχε πάει να τα αγοράσει ο κόσμος, η εταιρεία δεν θα βγάζει άλλο δίσκο. Ένα θα βγάζει, είδε δεν πήγαινε, γιατί είναι εμπορική εταιρεία. Και ο εκδότης εμπορική εταιρεία είναι. Αλλά αυτό που είπα θέλει και λίγο γνώση. Μου κάνει εντύπωση στο μουσείο του Mainz, στο Mainz της Γερμανίας, που είναι το μουσείο του Gutenberg. Εγώ έχω πάρει πάρα πολλά πράγματα, τα οποία σου τα έχω πει θα τα χρησιμοποιήσω. Έχω φτιάξει και κάποια πράγματα στο μουσείο και έβλεπα πώς οι Γερμανοί διανοούμενοι ασχολούνται ακόμα αυτή τη μεγάλη και σοφή τέχνη. Υπάρχουν στην Ελλάδα άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι ακόμα που αναπολούν ή και πιο νέοι από μένα, που έχουν δει και θεωρούν την ομορφιά. Τι όμορφο είναι. Το βιβλίο τότε με αυτό που συμβαίνει τώρα. Χωρίς να θέλω να μειώσω. Θέλω να είμαι αισιόδοξος ότι θα βρει το δρόμο του το βιβλίο, και αν μπούμε για το βιβλίο στην Ελλάδα, νομίζω δεν υπάρχει πολιτική βιβλίου και νομίζω ότι αυτά ξεκινάνε από μικρές ηλικίες, ενώ βλέπουμε σε πολλά επίπεδα ότι το βιβλίο στην προσχολική ηλικία και μέχρι Δευτέρα Τρίτη είναι στο αποκορύφωμά της, στις τελευταίες τάξεις του Δημοτικού, του Γυμνασίου και του Λυκείου είναι κατακόρυφη πτώση. Είναι θέμα το πώς έχουμε συνηθίσει. Νομίζω ότι πρέπει να αλλάξει και να αποκτήσουμε πολιτική βιβλίου, να αποκτήσουμε βιβλιοθήκες που δεν έχουμε. Εδώ θέλω να πω ότι ο αδερφός μου Γιώργος ο Δαρδανός είχε κάνει μια τρομερή προσπάθεια με μεγάλες προσωπικότητες των γραμμάτων, των τεχνών και της πολιτικής ακόμα, από τον Στεφανόπουλο, τον πρώην πρόεδρο της Δημοκρατίας, από τον Γεώργιο Ράλη, από τον Αρσένη, μεγάλες προσωπικότητες, το πώς πρέπει να φτιαχτούν βιβλιοθήκες. Τελικά ήταν τα πρώτα χρήματα, ήταν 80 εκατομμύρια. Σε ένα θερινό τμήμα της Βουλής, σε ένα βράδυ, χαθήκαν αυτά τα χρήματα και πήγανε κάπου αλλού. Μεγάλος ο αγώνας, δυστυχώς δεν έγινε κάτι. Όλα αυτά παίζουν κάποιο ρόλο. Αυτή είναι η διαδρομή μου. Η Άνδρος πάντα με διέφερε και ειδικά το Γαύριο. Στο Γαύριο γιατί εκεί είναι οι παιδικές μου αναμνήσεις και τα παιδικά μου χρόνια. Κάνοντας λοιπόν ένα περιοδικό την Ίσο Άνδρο, πολλοί πανεπιστημιακοί δάσκαλοι, ακαδημαϊκοί, ο Μιχάλης ο Τιβέριος, ο Δημήτρης ο Κυρτάτας, ο Ζαχαρίας ο Δεμαθάς και οι υπόλοιποι, έχουμε ένα περιοδικό για τον πολιτισμό, τη λαογραφία και τις τέχνες Άνδρου. Θα πω ότι δεν μ' αρέσει να ταξιδεύω πολύ με τα καράβι, μ' αρέσει όμως αυτό το λησβερίσι του μπαίνει το πλοίο, φεύγει το πλοίο. Αυτό είναι που με συναρπάζει πολύ. Και σκέφτηκα στην Τακτική Επιτροπή να κάνω ένα κείμενο για την ακτοπλοεία της Άνδρου μέχρι το 1900, πριν το 1965, που ήρθε ο πολιτισμός σε εισαγωγικά, το πρώτο ferry boat, το LNP που ήρθε στην Άνδρο. Τελικά καθυστερούσα πολύ και συνεργασία με τον Γιάννη τον Πίπα, το φιλόλογο, έγινε αυτό το κείμενο. Μπήκε στο περιοδικό. Έπρεπε να βγάλω καμιά φωτογραφία. Βρήκα λοιπόν 2-3 φωτογραφίες, το Μοσχάθι και το Ρένα της εποχής εκείνης. Ψάχνοντας όμως, βρήκα πάρα πολλές φωτογραφίες. Λοιπόν, γύρισα την Άνδρο σχεδόν 2 χρόνια. Από πόρτα σε πόρτα. Μου λέγανε Γλινός παράδειγμα, είναι βαρκάρι στο Κόρθι. Που μένει, δεν ζει τα παιδιά του. Μάλιστα. Ζαγορέος. Πήγαινα λοιπόν στο Κόρθι, χτύπαγα πόρτες, δεν είναι εδώ, είναι στην Αθήνα, τη διεύθυνση, να πάω στην Αθήνα. Το δύσκολο ήταν να σε εμπιστευτούν, να σου δώσουν τις φωτογραφίες τους, γιατί εγώ μια μέρα τις ήθελα και μετά τους επιστρέψω. Φυσικά οι Κορθιανοί, όπως και οι Χωραΐτες, και εδώ πρέπει να αναφερθώ στον άνθρωπο που χρωστάω πολλά για το Αρόδος, τον Αντώνη τον Πολέμη, τον Καραουλάνη, τον παλιό τυπογράφο, που μόλις του είπα την ιδέα,
ήρθε μόνος του στην Αθήνα. Πήγα στη χώρα, ξαναήρθε στην Αθήνα για δουλειές και κάθε φορά που ερχότανε μου δείχνε το αρχείο που είχε με τις φωτογραφίες και μου λέει αυτά είναι για σένα. Άρα το Αρόδο είχε μια ισορροπία, έπρεπε να είχα, γιατί τα λιμάνια του νησιού είναι 4, Γαύριο, Χώρα, Κόρθη και Μπατσί. Έπρεπε να βρω λοιπόν, να το χωρίσω σε 3 μέρη, αυτό ήταν το σκεπτικό μου, στα καράβια, στα λιμάνια και στους βαρκάριδες. Δύσκολα πράγματα. Τέλος πάντων, εγώ βρήκα γύρω στις 800 φωτογραφίες, το Αρόδο έχει μέσα 300, γύρισα γύρω στις 28 περιοχές της Αθήνας που μου λέγανε ότι έχουν φωτογραφίες. Παράδειγμα, ο Εμπειρίκος ο Ανδρέας έχει ένα βαρκάρι το Σπουργίτη από τη χώρα. Εγώ βρήκα την κόρη του. Έμενε στο Κοροπή. Έπρεπε να πάω στο Κοροπή. Θέλω να πω, έφτασα ακόμα μέχρι το Γαλαξίδι και μέχρι την Κάριστο. Υπάρχουν όμως πολλές ιστορίες, γιατί βλέποντας κάποιος ένα βιβλίο λέει βρήκε κάποιες φωτογραφίες, έβαλε, δεν είναι έτσι. Στάθηκα στο εξής, και αυτό το έχω πει και το έχω γράψει τώρα. Η χαρά της άφιξης στο νησί και η θλίψη της αναχώρησης. Από μικρό παιδί όταν έφευγα, τελείωνε το καλοκαίρι από την Άνδρο, πάντα έφευγα κλαμμένος. Είτε ήμουνα κοντά παντελονάκια μαθητής δημοτικού ή στους πρώτους έρωτες, τέλος πάντων στην εφηβεία. Δηλαδή αυτό ήτανε που μου άρεσε πάρα πολύ και επανέρχομαι πάλι στο Αρόδο. Μου έχουν συμβεί πράγματα και αξίζει τον κόπο να πω. Ήμουνα στο Κόρθη, μου δώσαν μια διεύθυνση στην Νίκαια, στον Πειραιά, πήγα στην Νίκαια, βρήκα το σπίτι μετά από 1 ώρα και ένα θύπατο σπίτι, χτύπησα το κουδούνι, ανέβηκα στον πρώτο όροφο και βγαίνει μια κυρία μεγάλη σε ηλικία και της λέω ήρθα για κάποιες φωτογραφίες. Μου λέει περάστε, πέρασα και άρχισε να με ρωτάει ποιος ήταν ο πατέρας μου, ποια είναι η μητέρα μου, αλλά στο Γαύριο εμείς και στο Κόρθη απλώς ήθελε κουβέντα. Μου είπε να μου βγάλει γλυκό, έφαγα και το γλυκό, μου δέσε και νερό, πέρασε κάνα 20 λεπτό και της λέω ήρθα για τις φωτογραφίες. Και εκεί μου απάντησε ότι δεν έχω καμία φωτογραφία. Λέω πώς δεν έχετε φωτογραφίες? Μα είχα πάρει τηλέφωνο, μου λέει μιλήσατε με την κόρη μου, λείπει. Λέω θα ξανάρθω, τι να κάνω. Λέω να φύγω, όχι κάτσε λίγο ακόμα, κάτσε. Μετά από μισή ώρα περίπου, στο σύνολο μετά από 10 λεπτά μπαίνει η κόρη, μεγάλη κυρία. Λέω είμαι αυτός, ήρθα για τις φωτογραφίες, ναι μου λέει, ευχαριστώ. Και λέει στη μητέρα, λέει φέρε τις φωτογραφίες. Λέει αυτή δεν έχω. Όχι, λέει έχεις φωτογραφίες, φέρτες. Και φεύγει σιγά σιγά και πάει μέσα στα δωμάτια. Εμφανίζεται με ένα μαξιλάρι. Η πρώτη αντίδραση ήταν ότι σκέφτηκα ότι έχω μπλέξει με τρελούς. Έχω φάει 1 ώρα και 1 ώρα να πάω 2 για να βρω κάποιες φωτογραφίες και εμφανίζεται μια μεγάλη σε ηλικία κυρία να εμφανίζεται με ένα μαξιλάρι. Παίρνει το μαξιλάρι στα πόδια της, λέει στην κόρη της πάω στο ψυγείο, έχω ένα ψαλιδάκι και αρχίζει να ξυλώνει το μαξιλάρι. Όταν το ξύλωσε, μου άδειασε τις φωτογραφίες πάνω στο τραπέζι. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτά είναι πράγματα που με τι πόνο, με τι αγώνα και με τι τρέξιμο. Όπως παράδειγμα, έχουμε μια φωτογραφία του Εμπειρίκου που είναι το καΐκι του Μαστραντώνη. Μου λέγανε λοιπόν καπεταναίοι στο Γαύριο ότι και άνθρωποι απλοί ότι για να κάνουν τη διαδρομή Γαύριο-Ραφίνα πηγαίναμε με ένα καΐκι που λεγότανε του Κότσικα το καΐκι από την Κάριστο. Έψαχνα να βρω το καΐκι, δεν βρίσκα πουθενά φωτογραφίες και αποφασίζω να πάω στην Κάριστο. Πήγα στην Κάριστο, βρήκα τους συγγένους, πολύ φιλόξενοι άνθρωποι οι Καριστινοί. Δηλαδή μας αγαπάνε μας, ίσως και οι εμπορικές σχέσεις που είχαμε. Και
Μου λέει το καΐκι αυτό το πουλήσαμε στην Άνδρο. Στην Άνδρο το πουλήσατε. Εγώ από την Άνδρο έρχομαι, δεν το ξέρει κανείς. Και έχω το καΐκι του Εμπειρίκου που ο γιος ο Λονίδας μου είχε δώσει 6-7 φωτογραφίες μόνο ήθελα, γιατί έχει βγει ένα μεγάλο λεύκομα για τον Εμπειρίκο στις εκδόσεις Άγρα και δεν ήθελα να είναι ανταγωνιστικό. Πήρα 5 φωτογραφίες και του δείξα ότι αυτά τα καΐκια έχω και μου λέει αυτό είναι του Κότσι. Όπως θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Καπταγιώργη το Σαμιωτάκη, τον οποίο τον είδα στη χώρα και του λέω Καπταγιώργη σκέπτομαι να κάνω ένα βιβλίο. Μου λέει έχει φωτογραφίες μου η αδερφή μου, νομίζω Ελένη. Πήγα λοιπόν στις ταινιές που έμενα, εκεί έφαγα σχεδόν μια μέρα από το πρωί. Ήτανε και ο αδερφός του Γιώργη, του Καπταγιώργη, ο Δημήτρης, δεν θυμάμαι το όνομά του, και αυτός έφυγε από τη ζωή. Αλλά μου είχε συγκινήσει πολύ ο Καπταγιώργης. Και όταν ήταν να γίνει ντοκιμαντέρ στην ΕΡΤ, τα οποία μου το πρότεινε η ΕΡΤ, τον Καπταγιώργη τον είχα για τον άνθρωπο που θα μιλούσε, γιατί ήταν μέγας καπετάνιος νομίζω, με τον Μπάρι, που οι κινήσεις του ήταν του μπαριστές που λένε οι μηχανές και έκανε κίνηση η μηχανή για να φέρει το καράβι. Αυτά ήτανε, αυτοί οι καπεταναίοι ήτανε που, εντάξει, και εγώ όταν θέλω κάποιον να εκφράσω το θαυμασμό μου, χρησιμοποιώ τη λέξη καπετάνιος. Το θεωρώ πολύ σημαντικό. Μήτε στεριά, μήτε θάλασσα. Το Αρόδο κυοφορήθηκε για 3 περίπου χρόνια. Είδε για πρώτη φορά το φως της δημοσιότητας ως έκθεση, αρχικά στο Γαύριο και στη συνέχεια στην Αθήνα, επαναλαμβάνοντας έτσι συμβολικά ένα από τα ταξίδια που περιγράφει. Τώρα κυκλοφορείται με τη μορφή βιβλίου. Όπως συμβαίνει συχνά, είναι καρπός μιας γόνιμης διασταύρωσης. Στη συγκεκριμένη περίπτωση της αγάπης για την Άνδρο και της μανίας του συλλέκτη. Θέμα του, τα επιβατικά καράβια που έπιαναν στο νησί το πρώτο μισό του 20ου αιώνα. Ή ορθότερα, τα καράβια που δεν έπιαναν, εφόσον επιβίβαζαν και αποβίβαζαν επιβάτες και εμπορεύματα με τις βάρκες, σταματημένα λίγο έξω από την ακτή, καθοδόν, δηλαδή Αρόδο. Η Άνδρος υπήρξε έφορο νησί. Μπορούσε να ζήσει με αυτάρκεια για αρκετά μεγάλα διαστήματα. Αλλά κανένα νησί δεν μπορεί να επιβιώσει χωρίς επικοινωνία με άλλους τόπους. Πολύ λιγότερο όταν είναι εύπορο και έχει συνηθίσει σε κάποιες ανέσεις ή πολυτέλειες. Καθόλου όταν είναι ναυτικό. Εφόσον τα ταξίδια θρέφουν πλήθος οικογένειες, τις χωρίζουν και τις ξαναενώνουν, οι ανδριώτες, όπως όλοι οι νησιώτες, είχαν και έχουν το νου τους στραμμένο στη θάλασσα και τα καράβια. Αναζητώντας τα καράβια που έπαιρναν και ξανάφερναν τους νησιώτες στον τόπο τους, που έφερναν και ξανάπαιρναν τους πολυάριθμους επισκέπτες, ο Γιάννης Μαμάης μπήκε στην καρδιά της ανδριώτικης ψυχής. Η αρχική ιδέα μιας συλλογής φωτογραφικού υλικού μετατράπηκε σε πάθος και από εκείνη τη στιγμή ήταν αδύνατο να τον μιλήσεις ή να τον χαιρετήσεις χωρίς να γυρίσει συζήτηση στα νέα ευρήματα και τις νέες πληροφορίες. Η μία φωτογραφία έφερνε την άλλη και το ένα καράβι οδηγούσε σε άλλο καράβι. Μαζί με τα καράβια φωτογραφίζονταν συχνά τα λιμάνια, οι ταξιδιώτες και απλός κόσμος που περίμενε την άφιξη ή την αναχώρηση. Φωτογραφίζονταν κάποτε και οι καπετάνοι και βεβαίως οι βαρκάριδες και οι βάρκες που εξασφάλιζαν ως αφανείς πρωταγωνιστές την κίνηση από τα καράβια στην Προκυμαία και από την Προκυμαία στα καράβια. Το Ρόδο μπορεί να διαβαστεί από τη φύση του με 2 διαφορετικούς τρόπους. Μπορεί να φιλομετρηθεί νοσταλγικά και κάπως μελαγχολικά,
ως μαρτυρία μιας άλλης εποχής, ενός άλλου τρόπου επικοινωνίας, τον οποίο πολλοί από τους αναγνώστες του γνώρισαν προσωπικά ή γνώρισαν από τις αφηγήσεις γονιών και παππούδων, αλλά που κοντεύει κιόλας να ξεχαστεί, εφόσον ακόμα και η δεκαετία του 60 φαντάζει πλέον απόμακρη. Η φωτογραφία, και μάλιστα η ασπρόμαυρη, έχει αυτή την ιδιότητα. Καλλιτεχνική ή κακότεχνη, με την κατάλληλη φροντίδα γίνεται τεκμήριο, μαρτυρία ή αναμνηστικό κοιμήλιο. Αντιπαραβάλλει τη σημερινή δύσκολη και συχνά δυσάρεστη πραγματικότητα με ένα παρελθόν γραφικό, ιδηλιακό, σχεδόν μυθικό. Το αρόδο καθίσταται έτσι οδηγός για απόδραση σε μιαν άνδρο που όχι μόνο δεν υπάρχει πια, αλλά που ουδέποτε υπήρξε. Μια άνδρο παρηγοριάς που ανθίσταται στις ασκήμιες, τις υπερβολές και τις προκλητικές κατασκευές που εξυγχρονίζουν ταχύτατα το νησί. Αλλά το αρόδο καλεί και σε μιαν άλλη, τελείως διαφορετική ανάγνωση. Κάθε φωτογραφία του θυμίζει και καταγράφει την απίστευτη εξέλιξη που έχει συντελεστεί μέσα σε λίγες μόνο δεκαετίες. Το ολοήμερο και πάντως πολύ ωραίο ταξίδι με τα μικρά καράβια που απεικονίζονται, όλα μετασκευασμένα μία, δύο ή περισσότερες φορές, απαιτούσε αντοχές και υπομονή που δεν διαθέτει σήμερα ο συνηθισμένος ταξιδιώτης. Η διάβαση του Καβοντόρου ήταν συχνά μια σκληρή δοκιμασία, ακόμα και με τα πλοία της δεκαετίας του 60. Καθισμένες σε ξύλινους πάγκους, οι γυναίκες κρατούσαν με το ένα χέρι το καπέλο και μετά ένα λεμόνι που περιόριζε κάπως τη δυσοδεία του καταστρώματος. Σε σχέση με τα καράβια που ελιμενίζονται στο αρόδο, τα σημερινά οχηματαγωγά είναι εντυπωσιακά σταθερά, άνετα και χλιδάτα. Πραγματοποιούν με ευκολία 2 δρομολόγια την ημέρα, μπαίνοντας στα λιμάνια και βγαίνοντας από αυτά μέσα σε λίγα λεπτά. Ικανά καθώς είναι για περίτεχνους ελιγμούς και κυρίως πλευρίζουν για να επιβιβάσουν και να αποβιβάσουν όχι μόνο επιβάτες, αλλά αυτοκίνητα και πλήθος φορτηγά. Το αρόδο θυμίζει στους αναγνώστες του ότι αποτελεί παρελθόν. Ένα παρελθόν που σχεδόν κανείς από τους σημερινούς ταξιδιώτες δεν επιθυμεί να ξαναζήσει. Η αγάπη του Γιάννη Μαμάου για την Άνδρο και το συλλεκτικό πάθος που ανέπτυξε απέδωσαν έναν πολύτιμο καρπό. Ένα ταξίδι σε μια εποχή κοντινή και ταυτοχρόνως απόμακρη. Ένα ταξίδι στα ταξίδια του παρελθόντος, μετέωρο όπως όλα τα ταξίδια, ανάμεσα στη στεριά και τη θάλασσα. Μήτε στη στεριά, μήτε στη θάλασσα. Ένα ταξίδι νοσταλγικό, αλλά ανυπόφορο, ηρωικό, αλλά σκληρό. Ένα ταξίδι που κοιτάζει προς τα πίσω, αλλά βλέπει προς τα μπρος. Στο κάτω-κάτω, ο όμιλος στο Γαύριο, που ανέλαβε να το φιλοξενήσει, αυτοαποκαλείται φιλοπρόοδος, εφόσον ενδιαφέρεται για το παρελθόν, με σκοπό να συμβάλλει στην έλευση ενός καλύτερου μέλλοντος. Στις 5 Ιουνίου 2024, στο κατάμεστο από κόσμο θέατρο του Μουσείου Σύγχρονης Τέχνης Βασίλη και Ελίζας Γουλανδρή, πραγματοποιήθηκε η έκθεση του Γιάννη Μαμάη «Κολοφόνας» στο επιστέγασμα του βιβλίου. Στα εγγένεια της έκθεσης μίλησαν για τη συλλογή του Γιάννη Μαμάη ο Παντελής Μπουκάλας, ο Στάντης Αποστολίδης και ο Θανάσης Τριαρίδης. Το πάνελ συντόνισε η δημοσιογράφος Μικέλα Χαρτουλάρη. Η δουλειά μου είναι δημιουργία. Ξέρετε τι είναι να παίρνετε ένα χειρόγραφο, τώρα ηλεκτρονικά, έτσι, και στο τέλος να παρουσιάσει ένα βιβλίο που πόλει αυτή την ευθύνη. Είναι κάτι το ασύλληπτο. Γι' αυτό πάω με χαρά, ενώ έχω φίλους που μου λένε που πας πολύ πρωί, γιατί κάνεις και αυτά, κάτσε εδώ. Ξέρετε, είναι πολύ μεγάλη υπόθεση, γιατί έχω και κουμπάρο φαρμακοποιό που μια ζωή ήταν στον πάγκο και δεν παίρναγε καλά, αλλά γιατί η δημιουργία που είναι άλλο πράγμα. Πράγματι είναι δύσκολο. Και γίνεται ακόμα πιο δύσκολο
τέχνη την αντικαταστήσαμε από τους υπολογιστές. Και στους υπολογιστές ο καθένας μπορεί να κάνει ένα βιβλίο. Αλλά δεν είναι βιβλίο όμως. Ο υπολογιστής μας έδωσε ταχύτητα, άρα συμπίεση κόστους, και αν με ρωτήσετε, επειδή δεν θέλω να φωνάζω, να μην είμαι πάλι γκρινιάρης, πίστευα και πιστεύω ακόμα ότι μπορούν να βγουν καταπληκτικά βιβλία. Υπάρχουν όμορφα βιβλία. Και με ρωτάει κάποιος, γιατί ένα βιβλίο πρέπει να είναι όμορφο? Το κείμενο δεν είναι αυτό που μας ενδιαφέρει? Ναι, πράγματι, ο πρωταρχικός στόχος είναι το κείμενο. Αλλά ένα βιβλίο όμορφα σχεδιαστικά είναι ευκολοδιάβαστο. Ένα βιβλίο δεν είναι βάζω μια σελίδα σε ένα κείμενο, σε μια σελίδα, γιατί ποτέ δεν είναι μια σελίδα. Το βιβλίο είναι σαλόνι, η αριστερή δεξιά σελίδα. Βγαίνει από ένα τρίγωνο αρμονίας, τα περιθώρια. Ποιος ασχολείται? Ποιος εκδότης, καλά δεν μιλάμε για το εξωτερικό, στην Ελλάδα, μπορεί να μιλήσει για τρίγωνο αρμονίας και να καθίσει να μετρήσει? Υπάρχουν 2 αιώνες άνθρωποι που έχουν ασχοληθεί με αυτό. Το λέω αυτό γιατί ένα ευκολοδιάβαστο βιβλίο, όχι αυτά τα βιβλία που διαβάζουν πολλοί, που για να διαβάσει 20 σελίδες, 30 έχεις πάρει και 2 τεπών, γιατί σε πιάσει πονοκέφαλος, γιατί είναι και μια κατάκτηση στον πολιτισμό μας. Τι ακριβώς εννοούμε στην τυπογραφία με τη λέξη κολοφόνας? Στον κολοφόνα γίνονταν όλες οι εξομολογήσεις, όλα τα ξεσπάσματα και οι κατάρες που αποκάλυπταν την ανακούφιση των αγχωμένων μαστόρων του βιβλίου, πως επιτέλους το βιβλίο συντελέστηκε. Εκεί διαβάζουμε το όνομα του συγγραφέα, τον τίτλο του συγγράμματος, το ύφος της σελίδωσης, το όνομα και τις στιγμές των γραμματοσυρών, τις χρονολογίες αρχής και τέλους της στοιχειοθεσίας, το είδος και το όνομα των μαστόρων της στοιχειοθεσίας και της βιβλιοθεσίας, το όνομα του εκδότη, του διορθωτή, ενός καλλιτέχνη ενδεχομένως, και τέλος το όνομα του επιμελητή, που σαν άλλος μαέστρος ενορχίστρωνε όλη την εκδοτική συναυλία. Εκεί, στον κολοφόνα, ξαπόστενε όλος εκείνος ο σεμνός και αθέατος κόπος ενός κύκλου μαστόρων χωρίς κραυγαλαίες φιλοδοξίες. Ο κολοφόνας δηλώνει την πρόθεση του καλλιτεχνικού επιμελητή να τιμήσει, να υψώσει από τα σκοτεινά υπόγεια του τυπογραφείου σε κατάφωτες αίθουσες έργων τέχνης τις σκιώδεις μορφές των πρωταγωνιστών του βιβλίου, προορισμένες αλλιώς να βυθιστούν στη λησμονιά. Με λίγα λόγια, να θυμίσει κάτι πολύ απλό. Αν ένα καλέσθητο βιβλίο είναι όντως αξιομνημόνευτο πνευματικό δημιούργημα, αυτό δεν οφείλεται μόνο στο συγγραφέα του κειμένου, αλλά σε όλους εκείνους τους προτεργάτες του κολοφόνα που κάτω από τη δική του εμπνευσμένη μαεστρία δίνουν στον υπιώδες κείμενο τον πόη ενός ωραίου εφηβικού σώματος.